Γεια σας παιδιά, σήμερα κάνουμε ένα βίντεο που θέλω να φτάσουμε τους 150 subscribers. Αυτό είναι το όνειρό μου από μικρός που ήμουν 8,5 χρονών και κλείνω τα 7 χρόνια YouTube. Θα σας πω την ιστορία μου. Η ιστορία μου ήταν από το 29 Δεκεμβρίου που έκανε ένα ποδοσφαιρικό short που ήταν με το γήπεδο του Άρη και με το γήπεδο του ΠΑΟΚ στο Roblox. Και μέχρι τώρα που έκανα με ποιος είναι ο αγαπημένος σας ποδοσφαιριστής, έχουμε 124 εγγεγραμμένους σε 7 μήνες. Χαίρομαι πάρα πολύ που έφτασα 124 εγγεγραμμένους και 116.000 προβολές και σε 16 και σε 2 εβδομάδες πήγα 16.000 προβολές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και σήμερα πήγαμε 2 εγγεγραμμένους σε 1 ώρα. Δεν το πιστεύω. Αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, ένα like για τα 124 εγγεγραμμένους και μία εγγραφή για το βίντεο. Και κάντε εγγραφή στο κανάλι. Άμα δεν θέλετε να κάνετε στο short, πηγαίνετε και γράψτε στην αναζήτηση Ιωάννης Ηλιόπουλος, θα σας βγάλει το κανάλι μου και θα κάνετε, άμα θέλετε, να κάνετε εγγραφή. Bye.